Ναι. Τώρα έχουμε την κάμερα και παρακολουθούμε. Κάτσε να δεις τι θα ξανακάνει το κόλπο. Περίμενε. Για να δω. Τι εννοείς? Εντάξει, δεν το έκανε. Έλα, Φανή. Καλά, άλλαξε τελείως στυλ, έτσι, με το που είδε την κάμερα. Αυτό είναι. Για να μην υπάρχει καταγεγραμμένο τίποτα. Μεγάλο λαμόγιο είναι, ρε. Μόρι, δεν σε πιάνει πουθενά. Τι λαμόγιο είσαι. Ευτυχώς που σ' αγαπάει η μαμά σου. Ευτυχώς. Θα τα αρχίσει να πάλι, εντάξει. Εντάξει, είσαι τόσο λαμόγιο. Καθάρισε έτσι και λίγο. Τι να την καθαρίσω τώρα, θα είναι το σπατουλαριστό που λένε. Έχει τρομερές πίνες. Μην έχει φάει το μεσημέρι. Φανούλα. Αγάπη. Πίναμε, πίναμε, πίναμε. Θέλουμε να φάμε, θέλουμε να φάμε. Στόμα. Έλα, μανάρι μου. Θα φας. Μ' αρέσει που μασάει κιόλας. Το απολαμβάνει, το γυρνάει στο στόμα της από απόλαυση. Λαμόγιο μου καλό. Εντάξει, δεν το κάνει πολλές φορές. Το βαρέθηκε η λέξη. Κόψτε το. Εκτός και αν θέλετε να το έχουμε ένα πλήρες γεύμα, καταγεγραμμένο. Φτάνουμε στις τελευταίες κουταλιές, έχουμε άλλες 4-5 το πολύ. Τέσσερις πέντε πολλές είπα τέλος πάντων. Γεια σου, Φανή.